Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, Χριστός Ανέστη. Πολλοί από εσάς με πήρατε τηλέφωνο και μου ζητήσατε το βίντεο που έκανα για τον Μπουκέλε, τον πρόεδρο του Ελ Σαλβαδόρ, να το κάνω σε μεγαλύτερο. Γιατί πραγματικά αξίζει να εστιάσουμε στις μέρες μας σε ένα τέτοιο ηγέτη και να συγκρίνουμε αν υπάρχει άλλος τέτοιος ηγέτης σήμερα και ειδικά με τους δικούς μας ηγέτες στην Ελλάδα που μας καίει κιόλας. Οπότε πάμε να δούμε το short του 1 λεπτού βίντεο που είχα κάνει για τον Μπουκέλε για να θυμηθούμε τι έκανε αυτός ο άνθρωπος και να δούμε και περισσότερα από εκεί και πέρα για τον τρόπο που ηγείται. Hay una persona que me dijo una vez, mire, tú no le temes a la muerte. Yo le dije, no, pues claro, nadie se quiere morir. Yo no me quiero morir, pero yo sé que me voy a morir algún día, como todos. Si hay algo que no se puede escapar es de la muerte. Todos los que estamos aquí en 100 años, pues, no va a haber nadie vivo. Nadie. Ninguno de los que estamos aquí, ni lo más probable es que nadie sabe cómo se llama el papá del abuelo de uno. Pero hay algo que yo sí le tengo miedo, y es a dejar un mal legado. Y hay presidentes, unos presos, otros fugitivos, pero la mayoría son recordados como ladrones. Yo no quiero ser recordado como el ladrón. Entonces yo no robo, porque no quiero ser recordado como el ladrón o el corrupto. Pero hubo un presidente, el presidente Duarte, que la gente decía en ese entonces, el presidente no es ladrón, pero se rodeó de ladrones. Αυτό το πράγμα που έκανε είναι φοβερό. Θυμίζει ηγέτες άλλους, όπως ο φτωχότερος ηγέτης του κόσμου, ο οποίος δεν παίρνει χρήματα σήμερα, όμως δεν έχει κάνει μια τέτοια διαφορά, ώστε να μην έχει γύρω του κλέφτες, όπως έκανε ο πρόεδρος του Ελ Σαλβαδόρ, που διέταξε αυτή την εισαγγελική έρευνα για διαφθορά. Επίσης, θυμίζει την Καποδίστρια, δηλαδή τέτοιου βεληνικούς ηγεσία μου θυμίζει εμένα, που είπε μέχρι να σταματήσει να πεινάει και το τελευταίο Ελληνόπουλο δεν πρόκειται να αγγίξω ούτε δραχμή. Αλλά πραγματικά είναι μια τεράστια διαφορά σήμερα αυτός ο άνθρωπος στις μέρες μας και αξίζει να έχουμε ένα τέτοιο πρότυπο. Συμφωνείτε? Y en algún momento representó una esperanza para el pueblo salvadoreño. Pero si acaso es verdad que él no robó, qué tonto fue. Porque él era la esperanza del pueblo. No tocó un centavo y manchó su legado por rodearse de ladrones. Entonces a mí no me va a pasar eso. Yo no voy a ser el presidente que no robó, pero se rodeó de ladrones. Pero que me recuerden como el presidente que no robó y que no dejó que nadie robara. Y al que robó lo metió a la cárcel. Ya hay un par que ya están en la cárcel. Δυτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης τον χαρακτήρισαν δικτάτορα, πράγμα που το διακομωδεί και ο ίδιος, ενώ ο λαός του τον ονομάζει θεόσταλτο. Βλέπετε ένα και μόνο άτομο τι διαφορά μπορεί να κάνει στη χώρα του, στην πολιτεία του και στον κόσμο, γιατί όχι. Ένα και μόνο άτομο μπορεί να φέρει μια μεγάλη διαφορά. Για να δούμε σήμερα. Πού είναι αυτοί οι ηγέτες? Την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Μια οικονομία η οποία σήμερα αναπτύσσεται με 2,5% ετησίως, πολύ παραπάνω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, προσελκύει επενδύσεις, δημιουργεί νέες θέσεις εργασίας, ρίχνει την ανεργία σε μονοψήφιο ποσοστό. Δεν έχουν να σας πούνε τίποτα για το πώς αδραματίζονται την παιδεία, την υγεία, ένα εθνικό σύστημα υγείας το οποίο ξέρουμε πολύ καλά ότι πρέπει να επενδύσουμε και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια και στις βάθμιες υποδομές μας. Δεν έχουν να σας πούνε τίποτα για τα ζητήματα σεξουαλικής πολιτικής. Εάν μια ταυτότητα λέει όνομα πατέρα και όνομα πατέρα, είτε λέει γονέας 1 ή γονέας 2, αυτό είναι απλά ένα λεκτικό ζήτημα. Η βιομηχανία πρέπει να βγάζει κέρδη. Τόσο απλά. Άρα, αν δεν φτιάχνουμε ένα περιβάλλον στο οποίο θα εξασφαλίσουμε ένα μίνιμουμ κερδών στη βιομηχανία, δεν θα έχουμε φάρμακα. Κύριε Πρόεδρε, μόλις επέστρεψα από την Αμερική, εκεί έζησα τον ελληνισμό και ο ελληνισμός της Αμερικής ψηφίζει Νέα Δημοκρατία, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Ντράγκον. Σας μεταφέρω ένα μεγάλο μήνυμα. Από την άλλη άκρη του Ατλαντικού, όλος ο πλανήτης ψηφίζει Νέα Δημοκρατία. Τι είπε ο άνθρωπος? Μπράβο του. Και πάνω απ' όλα αυτό το σύνθημα που τσάκισε τους πάντες. Πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, πάμε! Πάμε όλοι
μαζί. Δυνατά. Πιο δυνατά. Για την Ελλάδα. Κούλι, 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 ψηφίζει που μένει ούλι. Και τα μυαλά στο μίξερ. Όλοι βαμμένοι κόκαλο στα μπλε. Το μαμπιτά, τέν. Αμάνα του μαμπιτά, νομίζω ακάκουα χάινι. Το μαμπιτά, αμάνα κόμπαο, αμάνα. Το μαμπιτό. Κόμπε κοσό μεσίβα του μάνα, ασέμεσέμε αμάνα κοσό. Αόμα. Νίσκι μηνύ την Ιταλάσκα ιντιτήτ. Στόφι μίγγι νέα δημικρικικίτ. Βορειρίτη φαστίτ φασιστικλίτε βορειντίτ. Ταντούρι μπόλι κοκάρι να ρίξει κούλι κούλι μητσοτάκι ναμ ναμ. Γκούρου καυτέρι χαλαμασάλα. Ναμάστε πανιπούρι νεοδημοκραγκάντι. Άνα χατούρου εν το ταυτάω ενεργητήν ρωσέ ταμπτικάλτσα. Τι μου ταχύνταει. Και τι είδους δημοκρατία ζούμε σήμερα? Εμείς έχουμε δικτατορία ή έχουμε δημοκρατία? Πώς θα χαρακτηρίζατε το δικό μας πολίτευμα σήμερα? Γιατί για μένα το πιο τρομακτικό είναι να χαρακτηρίζεται μάλλον ως δημοκρατία το πολίτευμά μου και εγώ και εσείς να ζούμε κάτι άλλο. Και όλοι το αναγνωρίζουμε αυτό. Αυτό για μένα είναι πολύ πολύ πιο ύπουλο. Συμφωνείτε? Lo que conocíamos como ese estado criminal paralelo que habían instaurado las pandillas terroristas en este país, básicamente está destruido. Ese estado criminal ya está destruido, y no solo destruido, ya está acusado formalmente. Τέτοιους ηγέτες και ας τους χαρακτηρίζουν δικτάτορες, κάποιοι. Εδώ πέρα τώρα τι σύγκριση να κάνουμε? Εδώ στα Τέμπη, όχι δεν μπορούμε να βρούμε, δεν επιτρέπεται να ψάξουμε τι έγινε, ενώ γνωρίζουμε πάνω κάτω τι έγινε. Οι εισαγγελείς της Ευρώπης δεν επιτρέπεται να εμπλακούν, βλέπετε γίνεται από παντού απόκρυψη και το χαρακτηρίζουμε αυτό δημοκρατία. Στην υπόθεση ακόμη με το μάτι, με τις φωτιές. Είδατε πόσα άτομα ήταν κατηγορούμενα και πόσα μπήκαν φυλακή και για πόσο κανείς δεν γνωρίζει. Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Δεν ξέρετε, εγώ μπορεί να μην μπορώ να σας πείσω για αυτά που σας λέω. Αν και εγώ σας κοιτώ στα μάτια και σας λέω ότι ουδέποτε δόθηκε καμία εντολή για συγκάλυψη. Οπότε όταν βλέπουμε ότι τα πάντα εργαλειοποιούνται και οτιδήποτε θέλουμε να αποκρύψουμε, το αποκρύπτουμε, άρα έχουμε δημοκρατία. Εσάς ρωτώ και περιμένω την απάντηση στα σχόλιά σας. Σίγουρα ένας άνθρωπος μόνος του δεν φτάνει, γιατί η επιτυχία είναι συλλογή σχέσεων. Como pueden ver ustedes todos, los que estamos aquí reunidos son parte del Ejecutivo, del órgano ejecutivo, que es del cual yo estoy encargado, a excepción de una persona. Es el fiscal general que está aquí, él no es del Ejecutivo. Y está acá por una razón bien sencilla. Y es porque le quiero pedir en público de que investiguemos a todos los que están acá. Para atrás y para adelante. Yo me imagino que pues no hay ningún problema, ¿no? Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε
Κάντε εγγραφή για να έχουμε φωνή. Περιμένω τα σχόλιά σας.